Γεια σας παιδιά, Είμαστε η MNP Channel και σήμερα θα παίξουμε GTA V. Bitch. Yeah. Let's start. Ο κάγκουρας από το προηγούμενο. Καλό, καλό. Θα το κάνουμε και εμείς αυτό. Για πάμε. Μαμά μου, λες και βλέπω το Μιχαηλίδη είναι. Κουδούνι χτύπησε αυτός. Ναι, είχα διορτήσει πλής, γίνεται μια ληστεία. Μην πανικοβληθείτε, Ωραίος αυτός. το εξοβόμ, τον παντρευόμουν. Ποιο να φάω πρώτο, λέγε. Ποιο να σκοτώσω. Αυτό με το τέτοιο, με το λευκό που κάμεσο μου. Α, τους αφήσω να φύγουν όμως, επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Εντάξει, το αφήνω. Κάνεις ληστεία και λες ότι είσαι καλός άνθρωπος. Αυτό σκότω μου τη δίνει. Όχι, δεν το σκοτώνω, επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Κλείς την πόρτα εσύ. Πρέπει να πάω τηλέφωνο. Τη μάνα σου. Πες κάτι. Οπα. Ρε, πήρε τηλέφωνο τη βούβα. Άκου εκεί. Ήταν μια εκρηκτική συνομιλία. Ναι. Πάμε να δούμε. Πού το πάμε. Από εδώ προχώρανε άχρηστα, έχεις και χάρτη νομίζω άλλο. Ναι, ναι. Φαντάσου, αφού δεν μπορεί να πετύχει Εγώ Πακιστάνο, εσύ. καταρρίσει τζάμι, 2 ευρώ. Λεφτά. Γερίμπατ. Εσύ πώς θα πάρεις. Τα μισά σας. Αλλά ναι. Τι ώρα από 2.000 πήραν τα 95. Πάμε, τρέχα. Ούτε κανακί του τέτοιο. Μαλάκα. Και αυτός κούκλος είναι αδερφός του αλνού. Τι σόι. Κοίτα στο έχω που έχω. Ούτε στο τρανσπόρτερ δεν γίνονται αυτά. Α, κοίτα στο έχω που έχω. Κοίτα. Θα στο χείσω άχρηστα. Εκείνο τίγος. Είδες το μπούστι. Για σένα λες. Δεν το σχολιάζω. Με αυτό που έκανα τώρα ήταν για το σχολείο σου. Κοίτα. Πώς θα σπάμε. Κοίτα να σου πως γίνεται boy, Είμαι boy μου σου. Wow. Τι σου είναι να τυλάξαμε την πόρτα και... Αυτός δεν έπαιρνε και καμιά μάσκα. Πρώτο έχουμε δει μωρέ, τι να κάνεις. Άστο. Αυτό φωτιά. Ωρα. Ο μορφάτης αυτός. Αυτή η αισθητική καράφα. Πού σε παλεύεις ρε άχρηστε. Ναι. Έλα παρταλιός. Ευθεία κάτω στο σταθερό, καλώς. Αλλά. Εκεί που κάτω αέρα. Κάτσε και αλλάζουμε και φάτσα. Ο μπάτα ήταν μας. Αέρα. Αμάν, μας φάγανε. Ναι, καλά είναι. Είναι σημάδι που έχουμε. Σαν τη γιαγιά μου σου πάρεις. Πώς τα λες. Πάμε γρήγορα. Κοίτα να δεις δεν έχεις πέσει την προβολά. Ένα πράγμα, σαν να μας κυνηγάνε αστυνομικοί είναι ρε φίλε. Λες και πάει GTA. Ναι ρε φίλε. Αυτούς που βλέπεις τους σκοτώνουμε, δεν τους αφήνουμε να μας πυροβολάνε. Ναι. Τράβα στο αυτοκίνητο. Πάω σιγά. Ο Ξαναδαμπάμπουρος ποιος είναι. Όχι αυτός ο άλλος. Ο άλλος μπροστά. Ένας μαλάκας.
Αν το θυμηθείς θα πεθάνω. Αυτό τον οδηγό, εγώ δεν του παθώ καθόλου. Θέλω να πεθάνει, μου ξεπέσει στο φάρι θέλω. Αυτό θέλω. Αν το κάνω θα ευχαριστηθώ. Είδες. Είσαι μάντιου. Κοίτα που θα δεχάμε τώρα εμείς ρε, κοίτα να μαθαίνεις. Κοίτα. Κοίτα να μαθαίνεις. Δεν θα μείνεις δέντρο για δέντρο. Πολλό να πετυχαίνω εγώ ρε, πλάκα, όχι δέντρα. Βλάκα αυτή η λωρίδα που βλέπεις είναι για να μείνεις μέσα. Έλα μωρέ, μωράκι. Υπάρχει και μια διαχωριστική, από εκεί έρχονται, από εδώ φεύγουν. Παταλιός! Θα χτυπήσει το τραχτέρ. Κοίτα κολλιά, κοίτα. Είδες. Ποιοτική. Ποιοτική. Έχουμε και δρόμο, είδες. Wow! Φαντάσου. You guys all right? Fuck! Come on! Πέθανε Fix τον the μπάμπι car, που all right? We can go this way to the chopper. 20 κιλούς Hey, οβερολές. stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Μάκος Come on. αυτός, γιατί ρε πούστη. Τι του κάνανε. Τον έσκησε. Ωραίο χωριό αυτό. Σαν του κούμε. Where the fuck's the chopper? Πού να είναι άρα, λέει. Πω! Ο σνάιπερ. Αυτός ούρνε πετυχαίνει. Someone must have fucking talked. Πάρτε τα λεφτά ρε άχρηστη. Brad's gonna be fine. We gotta Άστο, πεθάει, τα λεφτά. Αυτό και αυτό να έχουμε τα λεφτά ρε μαλάκα εσύ. Έλα, τα πάρεις για την πάρτι σου. I'm gonna leave you, Mikey. Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Ρε παιδιά, αυτός ο Φράγκ τι. No! No! Spoiler. Stand in here! Finish me! Τους φίλους μου ρε. Τα λεφτά θέλω εγώ. Come on! Τους φίλους. Come on! Τι σόι ζόμπι είναι εκείνος. Το τσούζι πάρε. Κοίτα. Fucking die! All of you! Τι κάνεις εκεί εσύ. Kill me, you pricks! Ωραίος. Die, you cocksuckers! Κοίτα, όχ. Φύγαμε. Κυρία μου, όλα μου. Μπράβο. Μπράβο, σαν θρίλερ. Fucking stay back! You come near me, you fucking dead! Stay back! Είναι πίσω. Κάνω ότι θα τη σκοτώσω, αλλά δεν θα τη σκοτώσω για να φύγω. Και να πάω να πάρω τα λεφτά, τα οποία δεν θα πάρω γιατί θα πεθάνω. Στο άμπελα το ψάχνω. Ναι. Ποιος πέθανε. Θεός συγχωρέστε. Not always a good Ήταν πανέμορφος, πανέξιμος, καλός άνθρωπος. not die a hero. Άσχετα αν είχε φάει τη μισή τράπεζα. Μόνο μία ληστή είχε κάνει στη ζωή του. Η φανερή. Οι άλλες. Αυτός ο μπάτσος που νόμιζε ότι τον συλλάμβανε. Ω, είναι τον Rockstar. Τα games. Games. NBA είναι αυτή. Rockstar. Ω, είναι ζωντανός τελικά. Μάνα μου. Και άγριος που βλέπεις είναι άγριος. We know Έτσι είναι μπάντας. that you will show mercy to our Άξιος. Κάπως έτσι αρχίζει το GTA το V. Θα κάνουμε τη συνέχεια σε επόμενο βίντεο. Λογικά. Λογικά. Να δούμε και λίγο εδώ. son, James. Τον χλαπάτσα. Αυτό λέμε τέλος πάντων ποιος είναι, δεν το ξέρω, άστονα. Ασημόφατσα φαίνεται. Σαν και σένα. A good kid. Why? Does he help the fucking poor? Για να δούμε τι λέει. He sits on his ass Αχα, all day, ό,τι πει. smoking dope and jerking off while he plays that Συμφωνείς. fucking game. Εννοείται. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? Σε ψυχοθεραπεία έχει πάει. Τι. Για ψυχοθεραπεία έχει πάει. Ναι, η γιαγιά μου καλά είναι.
I didn't have the advantage of Δίκιο έχει. dads. Και εμένα ο καπούς μου. By the time I was his age, Τόσες I'd φορές. already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements. These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid. And I'm stuck talking to Αυτός you έκανε because no και one else δολοφονία gives a στην shit. Oh, I'm πολιτεία. living a dream, baby. And that dream Από ό,τι is φαίνεται τα fucked, έχει isn't πάρει, it? δε. Fucking fucked. Ό,τι πεις. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time Ο for. Ρόμπιν Έλσον, ο αδερφός του The Μαντέλα. same time next week. I guess. I gotta tell you, I Rob- ain't too sure this shit is working for me. Αυτός είναι και στο A WWE. sense of Like- overriding futility is a vital part of Έτσι the είναι, process. άχ. Ο Edge αυτός ο τέλος πάντων. Embrace it. Ήταν πριν 5 χρόνια. Whatever you say, Doc. Νομίζω. Τέλος πάντων. Αυτός είναι ο φάντας εδώ. Ωραία. Yo. Yo. Hey, nigga! Los Santos. I am in love with Coco. Φτωχούλιδες είναι όλοι. Ήταν ένα μπροκόνι. Για να κατέβεις αυτό το πράγμα πρέπει να είσαι Ολυμπιονίκης. Αθληταράδες εδώ. Yo, yo. Πω, τι ήταν σκότσι. Τι φελάς ο Μπον. Αυτός εκεί τώρα θα έρθει. Εκείνο υπογρύπνει. Κοίτα. I know just how you feel. Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Won't you come on? Actually, yeah. It's that house right there. With the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Won't you ask him if he knows the fucking owner? Or better Αυτός yet, ομορφάδας you είναι. skywriting and reads there's a couple niggas here about to Έχει boost you αρπάξει hard όμως in λίγο. case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit. Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all. Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Μάλε. Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie. Κάχτη μες στην παραλία, είδες. Your boy Simeon was bullshit. Χαλαρά, χαλαρά. Get Πάμε your ass κεφάλι. in here. Δεν Bring είναι. your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιό μας. Επιτέλους. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι Είμα- τότε καλό And κάψου. all this shit paid Και for. ήμασταν Bad οι credit. μη MP. Κάντε ένα like, ένα share. Αλλιώς θα φέρουμε τον Μιχαηλίδη. Α, και ένα subscribe. Και Γεια σας. το... Άντε, γεια.